Σε μια σημαντική αποκάλυψη που αρκετοί θα πούν ότι είχαν υποπτευθεί πως ήδη υλοποιείται και που θα προσθέσει μια νέα πολύ ισχυρή δυνατότητα στις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις, ανεβάζοντας το αξιόμαχό τους στο πεδίο της μάχης σε ανώτερο επίπεδο, προχώρησε ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντίμιρ Πούτιν κατά τη διάρκεια της συνάντησής του με στρατιωτικούς που πολεμούν στην Ουκρανία, οι περισσότεροι εκ των οποίων στις ερωτήσεις που έθεσαν προς τον πρόεδρο εξέφρασαν την αγωνία και το άγχος τους για την αντιμετώπιση των ουκρανικών drones και γενικά τη χρήση τους στη σύγκρουση, με την αρχή να κάνει ο λοχείας Ντένις Ιγκόρεβιτς Οκνάκικ, που απευθυνόμενος στο Βλαντίμιρ Πούτιν αναφέρθηκε στα ουκρανικά εξακόπτερα drones, τα Μπάμπα Γιάγκα, που χρησιμοποιούν οι Ουκρανοί για να μεταφέρουν πολεμοφόδια στην πρώτη γραμμή και που ελέγχονται μέσω του Starlink, ρωτώντας αν μπορεί και η Ρωσία να παράγει παρόμοια βαρέους τύπου drones που να ελέγχονται και αυτά από κάποιο δορυφορικό σύστημα, λαμβάνοντας μια αποστομωτική, ενιγματική και ταυτόχρονα αποκαλυπτική δήλωση από τον Ρώσο πρόεδρο, καθώς για πρώτη φορά υπόθηκε κάτι τέτοιο δημόσια, το οποίο και είναι ότι η Ρωσία δημιουργεί ένα σύστημα δορυφόρων χαμηλής τροχιάς, παρόμοιο και ανώτερο μάλιστα του Starlink, που όπως επισήμανε ο Πούτιν, ελπίζει οι άνδρες του ρωσικού στρατού να το νιώσουν σύντομα επί του εδάφους. Ας δούμε όμως μερικά αποσπάσματα από αυτή την αποκάλυψη του Ρώσου Προέδρου, ο οποίος ξεκίνησε την απάντησή του λέγοντας: «Ίσως και μια τέτοια εργασία να βρίσκεται σε εξέλιξη. Το 2023 οι πρώτοι μας δορυφόροι ικανοί να εκτελέσουν τις εργασίες που αναφέρατε ήταν ήδη στο διάστημα. Και το 2024 και το 2025 αυτή η εργασία συνεχίστηκε. Πρακτικά έχουμε μια ιδιωτική οντότητα, θα μπορούσε κανείς να πει, δεν θα την κατανομάσω ξανά, αν και έχει αναφερθεί επανειλημμένα σε διάφορες καταστάσεις και στα μέσα ενημέρωσης. Λειτουργεί με επιτυχία. Επεκτείνουμε αυτόν τον αστερισμό χαμηλής τροχιάς και είναι ικανός να εκτελέσει όλες τις εργασίες που αναφέρατε. Το ερώτημα είναι πότε θα ξεκινήσει πλήρως. Αλλά το έργο δεν είναι μόνο καλά εδραιωμένο. Προχωρά με καλό ρυθμό και με καλή ποιότητα. Ελπίζω να το νιώσετε σύντομα, έστω και στο έδαφος ας πούμε». Ενώ λίγο παρακάτω συνέχισε λέγοντας: «Όσο για το γραφείο 1440, αυτό πιθανότατα έχει αναφερθεί πολλές φορές στο παρελθόν και θα το πω ξανά. Δεν υπάρχει τίποτα άκρος μυστικό σε αυτό. Ο οργανισμός που χειρίζεται αυτόν τον αστερισμό δορυφόρων χαμηλής τροχιάς δεν είναι σε καμία περίπτωση κατώτερος από τον Starlink και ίσως ακόμη και ανώτερος από ορισμένες απόψεις». Με τον Ρώσο Υπουργό Άμυνας Μπελοούσοφ να προσθέτει σε αυτό το σημείο: «Ακόμα καλύτερος», και τον Βλαντίμιρ Πούτιν να συνεχίζει: «Ναι, το ζήτημα είναι η αύξηση αυτών των δυνατοτήτων. Έτσι σε αυτό το σημείο συνεργαζόμαστε με το Διοικητικό Συμβούλιο». Λίγο αργότερα μάλιστα, άλλος Ρώσος στρατιώτης επανήλθε στο θέμα του Starlink, ρωτώντας και πάλι τον Βλαντίμιρ Πούτιν, ο οποίος έδωσε ακόμα περισσότερες πληροφορίες. «Έχω ήδη πει ότι έχουμε ένα τέτοιο σύστημα. Είναι στη θέση του και υλοποιείται. Το ζήτημα είναι η περαιτέρω ανάπτυξή του, η οποία θα πάρει χρόνο. Αλλά έχει δημιουργηθεί και λειτουργεί. Το ζήτημα είναι η επέκταση του αστερισμού δορυφόρων και αυτή η επέκταση βρίσκεται σε εξέλιξη. Μια ακόμα εκτόξευση έγινε μόλις πρόσφατα. Πόσους έχετε αναπτύξει?» Με τον Μπελοούσοφ να απαντάει 16 και τον Πούτιν να συνεχίζει: «Έχουμε αναπτύξει άλλες 16 συσκευές. Αυτό φυσικά είναι απολύτως ανεπαρκές, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι το πρόβλημα έχει λυθεί τεχνολογικά και σχεδιαστικά. Το ζήτημα είναι η ενίσχυσή του και αυτό θα συνεχιστεί και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε». Το έριξε λοιπόν ο Ρώσος πρόεδρος, έρχεται ρωσικό Starlink, ανώτερο του αμερικανικού, που όπως είναι κατανοητό, αν μέχρι τότε μένεται ακόμα πόλεμο στην Ουκρανία, θα ενισχύσει πολύ σημαντικά τις ρωσικές δυνάμεις, δίνοντάς τους ένα ακόμα μεγάλο πλεονέκτημα έναντι των Ουκρανών.